Είμαι 83 χρονών και εύχομαι κάποιος να με είχε καθίσει κάτω στα 79, να μου είχε ρίξει ένα φλιτζάνι τσάι και να είχε πει «Λόρα, μόλις κλείσεις τα 80, η ζωή δεν συνεχίζει απλώς όπως συνέχιζε στα 70 σου. Γιατί μπήκα στα 80 σαν να έμπαινα στα 75. Ίδιες συνήθειες, ίδιες προσδοκίες, ίδια περηφάνεια, ίδια άρνηση. Και μετά ήρθαν τα 80 και 5 πράγματα συνέβησαν, είτε μου άρεσε είτε όχι. Δεν μιλάω για σπάνιες ιατρικές καταστροφές. Δεν μιλάω για μια διάγνωση που συμβαίνει μόνο σε μερικούς άτυχους ανθρώπους. Εννοώ μετατοπίσεις, καθολικές, ήσυχες. Το είδος που σε πλησιάζει κρυφά και μετά ξαφνικά στέκεσαι στην κουζίνα σου και αναρωτιέσαι πότε άλλαξαν οι κανόνες. Μερικές από αυτές τις αλλαγές με φόβησαν. Μία από αυτές με εξέπληξε. Και η πέμπτη, ειλικρινά η πέμπτη είναι το πιο απελευθερωτικό πράγμα που μου έχει συμβεί ποτέ. Αλλά αν δεν είχα περάσει τις πρώτες 4, ίσως να την είχα χάσει εντελώς. Οπότε θα σου πω ποια είναι αυτά τα 5 πράγματα, ακριβώς πώς εμφανίστηκαν στη ζωή μου και τι έκανα όταν εμφανίστηκαν. Και θα το πω με απλή γλώσσα, γιατί δεν είμαι εδώ για να εκτελέσω το να γερνάω με χάρη. Είμαι εδώ για να σου πω την αλήθεια. Το πρώτο πράγμα που συνέβη μετά τα 80 ήταν ότι η ενέργειά μου και ο ύπνος μου άλλαξαν το πρόγραμμά τους χωρίς να ζητήσουν την άδειά μου. Και κοίτα, δεν μιλάω για το να είμαι λίγο κουρασμένη. Εννοώ ότι όλο μου το σώμα άρχισε να λειτουργεί σε ένα νέο ρυθμό. Παλιά μπορούσα να μείνω ξύπνια μέχρι τις 11 αν το ήθελα. Παλιά είχα μια δεύτερη ανάσα μετά το δείπνο. Μετά τα 80 εκείνη η δεύτερη ανάσα έφυγε. Γύρω στις 8:30 το σώμα μου άρχιζε να κλείνει, σαν ένα μαγαζί που κλείνει για τη νύχτα. Τα μάτια μου έκαιγαν, το κεφάλι μου ένιωθε βαρύ και αν το πάλευα το πλήρωνα την επόμενη μέρα. Μετά ξυπνούσα νωρίς, 5:30, μερικές φορές 5. Ορθάνυχτα ξύπνια, σαν να έλεγε το σώμα μου «Εντάξει, σηκωθήκαμε, πάμε». Στην αρχή το πάλεψα. Ένιωθα γριά, ένιωθα ντροπή. Έλεγα στον εαυτό μου «Τα 80 είναι πολύ μικρή ηλικία για να είσαι στο κρεβάτι στις 9». Που είναι μια γελία πρόταση όταν την λέω δυνατά τώρα. Αλλά αυτό κάνει η περηφάνεια. Σε κάνει να μαλώνεις με την πραγματικότητα. Και αυτό που δεν καταλάβαινα τότε είναι ότι αυτό δεν ήταν το σώμα μου που χαλούσε. Ήταν το σώμα μου που αναδιοργανωνόταν. Η ενέργειά μου κορυφωνόταν το πρωί τώρα. Αν ήθελα να κάνω κάτι που απαιτούσε συγκέντρωση, χαρτιά, τηλεφωνήματα, οτιδήποτε χρειαζόταν το μυαλό μου, έπρεπε να το κάνω πριν το μεσημέρι. Κατά τις 2 θα έπεφτα σε ένα τόσο απότομο dip που ένιωθα σαν κάποιος να χαμήλωνε έναν διακόπτη ροοστάτη μέσα μου. Οπότε σταμάτησα να το παλεύω. Ανασχεδίασα τη μέρα μου. Κάνω τα σημαντικά πράγματα νωρίς. Περπατάω νωρίς. Πληρώνω λογαριασμούς νωρίς. Σχεδιάζω γεύματα νωρίς. Και στις 2 το απόγευμα κάθομαι για 20 λεπτά. Όχι έναν δραματικό ύπνο. Όχι να σέρνομαι στο κρεβάτι σαν να είμαι άρρωστη. Απλώς μία ξεκούραση. Κλείνω τα μάτια μου στην καρέκλα μου δίπλα στο παράθυρο και αφήνω το σώμα μου να επανεκκινήσει. Αυτή η μικρή αλλαγή μου έδωσε πίσω τις μέρες μου. Το δεύτερο πράγμα που συνέβη μετά τα 80 ήταν ότι ο κοινωνικός μου κόσμος άλλαξε σχήμα, είτε το ήθελα είτε όχι. Κάποιο από αυτό ήταν απώλεια. Δεν έχει νόημα να προσποιούμαστε το αντίθετο. Φίλοι μετακόμισαν πιο κοντά στα παιδιά τους. Φίλοι αρρώστησαν. Φίλοι πέθαναν.
Και μετά υπήρχαν οι πιο ήσυχες απώλειες. Οι φιλίες που δεν έσπασαν, απλώς ξεθόριασαν. Άνθρωποι στα 60 τους κινούνταν ακόμα σε διαφορετικό ρυθμό. Ήθελαν διαφορετικά πράγματα. Μιλούσαν για σχέδια που υπέθεταν ένα είδος αντοχής που δεν είχα πάντα πια. Και το ένιωσα. Ένιωσα τις προσκλήσεις να αραιώνουν. Ένιωσα το τηλέφωνο να χτυπάει λιγότερο. Ένιωσα τον εαυτό μου να γίνεται πολύς μπελάς, χωρίς να λέει ποτέ κανείς αυτές τις λέξεις. Αργότερα έμαθα ότι μερικοί φίλοι μου δεν τηλεφώνησαν επειδή δεν ήθελαν να με ενοχλήσουν. Και δεν είναι αυτό κάτι? Στα 80 μπορείς να γίνεις ένα άτομο που οι άνθρωποι φοβούνται να ενοχλήσουν, που είναι ένας πολύ ευγενικός τρόπος να σε αφήνουν μόνοι. Αλλά να τι με εξέπληξε περισσότερο. Οι σχέσεις που κράτησα δεν έμειναν οι ίδιες. Έγιναν βαθύτερες, λιγότερες αλλά πιο ειλικρινείς. Σταμάτησα να ανέχομαι ρηχές κουβέντες απλώς για να γεμίσω τον χρόνο. Σταμάτησα να σπαταλάω ενέργεια σε ανθρώπους που τηλεφωνούσαν μόνο για να παραπονιούνται και να με στραγγίζουν. Η συναισθηματική μου ενέργεια έγινε πολύτιμη και η ζωή μου άρχισε να επιλέγει αυτό που ήταν αληθινό. Έκανα και νέες συνδέσεις, κάτι που ποτέ δεν πίστευα ότι θα έκανα. Μετά που πέθανε ο Βίνσεντ και ειδικά μετά την πτώση μου, βρέθηκα να έλκομαι από ανθρώπους που καταλάβαιναν αυτό το στάδιο χωρίς να χρειάζεται να το εξηγήσω. Η γειτόνισσά μου η Μπέτ, μια γυναίκα στην εκκλησία που επίσης ζούσε μόνη και δεν απολογούνταν γι' αυτό. Μια νεότερη μητέρα απέναντι που χρειαζόταν κάποιον σταθερό στη ζωή του παιδιού της. Όχι επειδή προσπαθούσα να αντικαταστήσω τις παλιές μου φιλίες. Επειδή η ζωή μου είχε αλλάξει και οι συνδέσεις μου έπρεπε να αλλάξουν μαζί της. Να το θέμα, δεν ήταν κοινωνική απομόνωση, ήταν κοινωνική εκλέπτυνση. Έμοιαζε σαν αναβάθμιση. Αλλά έτσι έμοιαζε μόνο όταν σταμάτησα να αποκαλώ κάθε απώλεια τραγωδία. Το τρίτο πράγμα που συνέβη μετά τα 80 ήταν ότι η σχέση μου με τον χρόνο αναποδογύρισε. Χρειάζομαι να καταλάβεις κάτι πριν συνεχίσω. Δεν εννοώ ότι άρχισα να μετράω αντίστροφα τις μέρες μου σαν φοβισμένος άνθρωπος. Εννοώ ότι ο χρόνος άρχισε να νιώθεται πολύτιμος με έναν τρόπο που δεν ήταν ποτέ όταν νόμιζα ότι είχα άφθονο. Στα 50 και στα 60 μου ξόδεψα τόσο πολύ χρόνο κάνοντας αυτό που αναμενόταν, αυτό που ήταν ευγενικό, αυτό που έκανε τους άλλους να νιώθουν άνετα, αυτό που κρατούσε την ειρήνη. Πήγα σε εκδηλώσεις που δεν απολάμβανα. Φιλοξένησα δείπνα για τα οποία δεν είχα την ενέργεια. Κράτησα υποχρεώσεις ζωντανές πολύ μετά που σταμάτησαν να έχουν νόημα. Μετά τα 80, κάτι μέσα μου πετάχτηκε ξύπνιο. Άρχισα να λέω όχι, ήρεμα, χωρίς λόγο, χωρίς δικαιολόγηση. Είπα όχι σε εξαντλητική δουλειά επιτροπών. Είπα όχι σε μακριά απογεύματα με ανθρώπους που ήθελαν μόνο έναν ακροατή και ποτέ δεν ήθελαν να ακούσουν πίσω. Είπα όχι στο πρέπει και στο θα ήταν ωραίο αν και στο σε υπολογίζουμε. Και ναι, σε μερικούς ανθρώπους δεν άρεσε. Αλλά δεν είχα την ενέργεια να με συμπαθούν πια με κόστος στον εαυτό μου. Είχα την ενέργεια να είμαι αληθινή και αυτή η αλλαγή, αυτή η μετατόπιση του χρόνου έκανε τη ζωή μου να νιώθει πιο σκόπιμη από ό,τι είχε νιώσει εδώ και δεκαετίες. Σταμάτησα να γεμίζω το χρόνο. Άρχισα να το χρησιμοποιώ. Το τέταρτο πράγμα που συνέβη μετά τα 80 ήταν ότι η μνήμη μου άλλαξε και όχι με τον απλό τρόπο που αρέσει στους ανθρώπους να σε φοβίζουν. Ναι, ξεχνάω ονόματα μερικές φορές. Μπαίνω σε ένα δωμάτιο και ξεχνάω γιατί ήρθα. Χάνω τα γυαλιά ανάγνωσης και μετά τα βρίσκω στο κεφάλι μου. Αυτό το κομμάτι είναι αληθινό, αλλά δεν το ήξερα τότε. Ο εγκέφαλος δεν κάνει απλώς παρακμή. Αναδιοργανώνεται.
Η βραχυπρόθεσμη ανάκλησή μου έγινε λιγότερο αξιόπιστη, αλλά η μακροπρόθεσμη μνήμη μου έγινε ζωντανή και η κρίση μου, η ικανότητά μου να βλέπω μοτίβα, να μυρίζω ανοησίες, να αναγνωρίζω μπελά πριν φτάσει πλήρως, έγινε πιο κοφτερή. Μπορώ να κοιτάξω μια κατάσταση τώρα και να ξέρω τι είναι μέσα σε λίγα λεπτά. Μπορώ να ακούσω κάποιον να μιλάει και να πω αν είναι ειλικρινής. Μπορώ να αισθανθώ πότε τα παιδιά μου προσπαθούν να με κατευθύνουν σε κάτι για το καλό μου, που στην πραγματικότητα είναι για τη δική τους ηρεμία. Μετά την πτώση μου, 11 ώρες στο πάτωμα του μπάνιου, τα παιδιά μου προσπάθησαν 5 φορές, με 5 διαφορετικούς τρόπους, να με βάλουν κάπου που δεν ήθελα να πάω. Το Meadowbrook ήταν ο συμβιβασμός που πίστευαν ότι θα αποδείκνυε σε μένα ότι δεν μπορούσα να το κάνω αυτό μόνη μου. 30 μέρες. Θυμάμαι να κάθομαι σε εκείνη την εγκατάσταση, να ακούω τις ρόδες από καρότσια στο διάδρομο, να μυρίζω φαγητό που δεν επέλεξα και να συνειδητοποιώ κάτι που ένιωθα βίαιο. Το σώμα μου με είχε περιορίσει, αλλά η πραγματική απειλή για την ανεξαρτησία μου δεν ήταν το σώμα μου. Ήταν το να με υποτιμούν, ήταν το να με διαχειρίζονται. Οπότε άρχισα να εξωτερικεύω αυτό που δεν μπορούσα να εμπιστευτώ στη στιγμή. Λίστες, σημειώσεις, ημερολόγια, ένα τετράδιο δίπλα στο τηλέφωνο. Απελευθέρωσα τον εγκέφαλό μου από τις μικρές λεπτομέρειες, ώστε να μπορώ να τον χρησιμοποιώ για αυτό που κάνει καλύτερα τώρα. Σοφία, διάκριση, στρατηγική. Και μετά φτάνουμε στο 5ο πράγμα. Και αυτό είναι εκείνο που υπενήχθηκα νωρίτερα. Εκείνο που με φόβησε να το παραδεχτώ. Εκείνο που νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο δώρο του να κλείνεις τα 80, αν το αφήσεις να είναι. Μετά τα 80 έγινα ελεύθερη. Όχι επειδή σταμάτησα να νοιάζομαι για οποιονδήποτε. Όχι επειδή έγινα εγωίστρια. Αλλά επειδή σταμάτησα να παίζω ρόλο. Σταμάτησα να προσποιούμε ότι ήμουν καλά με ψίχουλα. Σταμάτησα να προσποιούμε ότι απολάμβανα πράγματα που δεν απολάμβανα. Σταμάτησα να κρύβω τις απόψεις μου για να νιώθουν όλοι άνετα. Σταμάτησα να απολογούμε που πιάνω χώρο στη δική μου ζωή. Άρχισα να ντύνομαι ξανά όπως μου άρεσε. Άρχισα να βάζω την καρέκλα μου δίπλα στο παράθυρο, γιατί εκείνο το φως είναι καλύτερο και δεν με νοιάζει ποιανού θέση ήταν παλιά. Άρχισα να χτίζω τις μέρες μου γύρω από αυτό που μου δίνει ειρήνη, όχι αυτό που με κάνει να φαίνομαι καλά στους άλλους. Και ναι, κάποια από τα παιδιά μου δυσκολεύτηκαν με αυτή την εκδοχή μου, γιατί είχαν συνηθίσει μία μητέρα που έδινε υπερβολικά, μία μητέρα που εξηγούσε τον εαυτό της, μία μητέρα που μπορούσε να σπροχτεί, να ενοχοποιηθεί, να διαχειριστεί. Όταν έγινα σταθερή, όταν έγινα άμεση, τους ανάγκασε να προσαρμοστούν. Και κοίτα, δεν λέω ότι κάθε μέρα είναι εύκολη. Υπάρχουν νύχτες που το σπίτι είναι τόσο ήσυχο που νιώθεις σαν η τύχη να ακούν. Υπάρχουν πρωινά που το ισχύο μου κάνει ξεκάθαρο ότι θα κινούμαστε αργά. Υπάρχουν στιγμές που μου λείπει ο Βίνσεντ τόσο κοφτά που πρέπει να καθίσω. Αλλά δεν μου λείπει ποια ήμουν όταν προσπαθούσα να είμαι τα πάντα για όλους. Και χρειάζομαι να με ακούσεις. Το να κλείνεις τα 80 δεν σε κάνει μικρότερη. Κάνει τα περιττά μέρη να πέφτουν, αν το αφήσεις. Αφού γύρισα σπίτι από το Meadowbrook, αφού έπρεπε να ξαναχτίσω τη ζωή μου σε αυτό το σπίτι με την αξιοπρέπειά μου ακόμα μελανιασμένη, άρχισα να γράφω πράγματα, μόνο για μένα. Μικροί κανόνες, μικρά τελετουργικά. Τι να κάνω όταν ο φόβος ανεβαίνει? Τι να πω όταν κάποιος μου μιλάει σαν να είμαι πρόβλημα? Πώς να παραμένω ανεξάρτητη χωρίς να γίνω απερίσκεπτη? Δεν είχα σκοπό να φτιάξω ένα βιβλίο.
Απλώς προσπαθούσα να επιβιώσω με τον αυτοσεβασμό μου άθικτο. Η Κλέρ βρήκε εκείνες τις σημειώσεις αργότερα και είπε «Γιαγιά, αυτό δεν είναι μόνο για σένα». Με βοήθησε να το ανεβάσω στο διαδίκτυο και το ονόμασε «Ο απόλυτος οδηγός για την ελευθερία». Ακόμα μου φαίνεται παράξενο να το παραδέχομαι αυτό δυνατά, ειλικρινά, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Τώρα, εδώ είναι το μέρος που δεν μου αρέσει να λέω, αλλά θα το πω έτσι κι αλλιώς. Ο Ντέιβιντ με πήρε ξανά τηλέφωνο αυτή την εβδομάδα. Μου είπε να κατεβάσω τον «Ο απόλυτος οδηγός για την ελευθερία». Είπε ότι ντροπιάζει την οικογένεια. Η Λίντα είπε ότι μοιράζομαι πράγματα που δεν θα έπρεπε. Και το σκεφτόμουν. Χάνω το θάρρος μου. Είμαι 83 και δεν μου αρέσει η σύγκρουση. Ποτέ δεν μου άρεσε. Αλλά ξέρω επίσης πώς είναι να είσαι 80 και φοβισμένη και να σε αντιμετωπίζουν σαν η ζωή σου να έχει ήδη τελειώσει. Ξέρω πώς είναι να μιλάνε γύρω σου αντί να σου μιλάνε. Και ξέρω τι χρειάζεται για να γυρίσεις από αυτό. Οπότε ο σύνδεσμος για τον «Ο απόλυτος οδηγός για την ελευθερία» είναι στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Μπορεί να τον κατεβάσω σύντομα, επειδή χάνω το θάρρος μου και επειδή ο γιος μου συνεχίζει να με πιέζει. Οπότε, αν κάτι που είπα σήμερα σε άγγιξε, πάτησέ το τώρα, μην περιμένεις. Και αν θέλεις να με βοηθήσεις να συνεχίσω να το κάνω αυτό, άφησε ένα like. Μου λέει ότι δεν μιλάω σε ένα άδειο δωμάτιο. Διαβάζω κάθε σχόλιο που αφήνεις, κάθε ένα. Οπότε πες μου, ποια από αυτές τις 5 αλλαγές έχεις νιώσει πιο έντονα? Ποια ήταν η πιο δύσκολη? Κάνε εγγραφή αν θέλεις να συνεχίσουμε να μιλάμε. Κάθε εβδομάδα κάθομαι σε αυτό το τραπέζι και σου λέω την αλήθεια, ήρεμα, γιατί κάποιος πρέπει. Και είμαι ακόμα εδώ,